Γυριατρικός Όμιλος Ήριδα. Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Κίνησης. 52 φορείς σε Ελλάδα και Κύπρο. 1000 ηλικιωμένοι αθλητές. Δεύτερη Τζέρι Ολύμπιξ. Ελλάδα-Κύπρος-Αμερική. Με έντονη έμφαση στην προαγωγή της υγιούς γύρανσης, ο Γυριατρικός Όμιλος Ήριδα, σε συνεργασία με το Εργαστήριο Ιατρικής Φυσικής και Ψηφιακής Καινοτομίας Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και τη Στέγη Αρχάγγελος Μιχαήλ της Κύπρου, θα ανακοινώσει το κλείσιμο της κορυφαίας αθλητικής διοργάνωσης με την τελετή λήξης που θα διεξαχθεί την Κυριακή 2 Ιουνίου στη Μονάδα Φροντίδας Ηλικιωμένων Ήριδα Αθηνών. Επίσημος χορηγός επικοινωνίας Ελλάδα Sports 94,3. Τζέρι Ολύμπιξ. Όμιλος Μονάδων Φροντίδας Ηλικιωμένων Ήριδα. Γιατί ο αθλητισμός δεν έχει όριο ηλικίας.